Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας από το Χρυσό του Αιγείου. Θα παρακολουθήσουμε ζωντανά τηλεοπτικά και διαδικτυακά το Λεπάο TV. Περιγράφει του Γιώργου Παντελή, την αναμέτρηση του κεραυνού Αιγείου με την Αέρο Ετίκων και το 10η αγωνιστική της Α1 SKI. Ο κεραυνός του Αιγείου, παρά τα προβλήματα τραυματισμών, έχει μόλις μία έδρα στο πρωτάθλημα με τον Νέα Ταραχοβητίκων και θέλει να εκμεταλλευτεί την έδρα του για να γκρεμίσει από την κορυφή την Αέρο Ετίκων, που είναι η μοναδική έτη ομάδα μέχρι τη στιγμή στο φετινό μαραθώνιο. Οι παίκτες του Αλέκου Πορτορόπουλου, χωρίς άγχος, θέλουν να διατηρήσουν το Απόλλωνα και να διατηρήσουν πρόωρα το προβάδισμα τίτλου. Διαιτητές αναμέτρησης ορίστηκαν ο πρώτος ο κύριος Ηλίας Καρπάνος, ο κύριος Βασίλης Γιαρομάτης και ο κύριος Άγγελος Μπολάνο. Πεντάδα για τον κεραυνό Αιγείου: Δημήτρης Κοροβέσης, Παναγιώτης Πηλιόπουλος, Νικόλας Παπαδόπουλος, Ναπολέων Μπούρας και Αριστομένης Καλογιάννης. Για την Αέρο Ετίκων ο Νικόλας Μουλαράς, ο Ευστάθιος Σταθόπουλος, ο Δημήτρης Λιμπέρης, ο Ανδρέας Βουνάς και ο Διονύσης Πολυδωρόπουλος. Το τζάμπολ σαν ανάμεσα το κάνει ο τρίτος διαιτητής αξιολογημένος National League 2, ο κύριος Άγγελος Μπολάνο. Όλα έτοιμα για το τζάμπολ. Μπούρας και παίρνει το τζάμπολ, πρώτη επίθεση για τον κεραυνό Αιγείου. Κατεβάζει την μπάλα ο Κοροβέσης, δίνει στον Σπηλιόπουλος, δίνει στον Μπούρα. Αυτός με τη σειρά του στον Κοροβέση. Καλογιάννης, το πρώτο κολλάτι της αναμέτρησης από τον αριστομένη Καλογιάννη. Κεραυνός Αιγείου 2, Αέρο Ετίκων 0. Μουλαράς, Σταθόπουλος, είναι στον Πολυδωρόπουλο, ισοφαρίζει ο Διονύσης Πολυδωρόπουλος σε 2-2. Παπαδόπουλος κάνει χρέη μέχρι αυτήν την επίθεση για τον κεραυνό Αιγείου. Παπαδόπουλος για τον Κοροβέση. Μπούρας, αστοχία με την κόρη πάνω τον Μουλαρά. Βουρνάς, Πολυδωρόπουλος κερδίζει το φάουλ από τον Καλογιάννη. Μετά από 51 δευτερόλεπτα παιχνιδιού, το πρώτο φάουλ σε αναμέτρηση του σκορ 2-2 από τον αριστομένη Καλογιάννη. Απ' έξω η μπάλα για την Αέρο Ετίκων, επίθεση για 18 δευτερόλεπτα από τον Ανδρέα Βουρνά. Βουρνά για τον Λιμπέρη. Μουλαράς αστοχή, παίρνει το θετικό rebound, αστοχή. Καλή άνοδο τον Νικόλα Παπαδόπουλο. Σπηλιόπουλος, Καλογιάννης. Σπηλιόπουλος, αστοχή, αμυντικό rebound του Διονύση Πολυδωρόπουλο. Κατεβάζει και την μπάλα για την Αέρο Ετίκων. Πολυδωρόπουλος για 3, άστοχος, επιθετικό rebound του Μουλαρά, αλλά κλέβει την μπάλα ο Καλογιάννης. Κατεβάζει για την μπάλα για τον κεραυνό Αιγείου. Παπαδόπουλος στο transition. Μπούρας, ευστοχή. Την προβάδισμα στο κεραυνό Αιγείου 4-2. Σταθόπουλος για τον Πολυδωρόπουλο. Βουρνάς. Σοφαρίζει ο έμπειρος γκάρντ Ανδρέας Βουνάς, 4-4. Μετά από 2 λεπτά παιχνιδιού στο κλειστό του Αιγείου για το 10η αγωνιστική της Α1 SKI. Καλογιάννης για τον Σπηλιόπουλο. Καλογιάννης. Φάουλ χρεών του Σταθόπουλο στον Νικόλα Παπαδόπουλο. Πρώτο μαθητικό για την Αέρο Ετίκων. Ισοπαλία και στα φάουλ μετά από 2 και 19. 4-4 το σκορ, 1-1 τα φάουλ. Στην επαναφορά ο Νικόλας Παπαδόπουλος. Έχει το κορυφαίο σκορ της φετινής Α1 SKI. Καλογιάννης για τον Παπαδόπουλο. Καλογιάννης για 3. Αστοχή, θετικό rebound από τον Μπούρα. Καλογιάννης. Δεύτερο φάουλ από τον Σταθόπουλο. Τον Ευστάθιο Σταθόπουλο. Μετά από 2 και 25, 2 γρήγορα φάουλ. Να δούμε αν ο coach Πολυδωρόπουλος τον αφήσει το παιχνίδι. Παπαδόπουλος στην επαναφορά. Δίνει στον Σπηλιόπουλο. Παπαδόπουλος. Παραμένει η κατοχή για τον κεραυνό Αιγείου. 6 δευτερόλεπτα για να εκδηλώσει επίθεση.
7 και 28 για τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. Απ' έξω η μπάλα από τον Νικόλα Παπαδόπουλο. Παπαδόπουλος για τον Καλογιάννη. Καλογιάννης για 3. Αστοχή. Κατοχή για την Αέρο Ετίκων. 7 και 21 για τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. Πολυδωρόπουλος στην επαναφορά για τον Σταθόπουλο. Πολυδωρόπουλος πιέζει σε όλο το γήπεδο ο Κεραυνός Αιγείου. Βουρνάς. Βουρνάς παίρνει στον Σταθόπουλο. Βουρνάς. Σταθόπουλος. Βουρνάς. Μεταγραφή. Σημερινή μεταγραφική περίοδο Σταθόπουλος από τη Σεφάδρα Βίδας. Άστοχος ο Ανδρέας Βουρνάς. Μπούρα στο αμυντικό rebound. Λιμπέρης για τον Πολυδωρόπουλο. Μουλαράς προλαβαίνει, αλλά αστοχή. Κοροβέης στο αμυντικό rebound. Παπαδόπουλος, Καλογιάννης για τον Ναπολέον Μπούρα. Του κλέβουν την μπάλα επέκτηση των Ροητίκων. Βουρνάς. Μετά από 3,5 λεπτά παιχνίδι το σκορ ισόπαλο 4-4. Βουρνάς. Αστοχή. Μακρινό αμυντικό rebound από τον Κοροβέση. Κλέβει ο Μουλαράς. Δίνει στο Λιμπέρι. Βουρνάς. Μια μαρτυρία εδώ Κερκίδα για μπρος πίσω. Πιάσει ο Λιμπέρις ήταν πίσω από τη γραμμή του κέντρου. Άστοχος του 2 πόντων από το Λιμπέρι. Σπηλιόπουλος αμυντικό rebound. Δίνει στον Μπούρα που κάνει play σε αυτήν την επίθεση. Κοροβέσης για τον Παπαδόπουλο. Εκεί πάσα, Μουλαράς, πάσα, Βουρνάς, προσπαθεί να βγάλει ευθυδιασμό. Κόβεται με φάουλ από τον Παναγιώτη Σπηλιόπουλο. Πρώτη αλλαγή για τον Κεραυνό Αιγείου. Βγαίνει ο Νικόλας Παπαδόπουλος, μπαίνει ο Νικόλας Λιόλιος. Παρά τα δύο φάουλ παραμένει στο γήπεδο Ευστάθιος Σταθόπουλος. Προσθήκη στα γκάρτ με δικαίωμα της προτυχής και στο πρώτο ημίχρονο. Πρώτη άστοχη βολή του Ανδρέα Βουρνά και δικαίωμα για άλλη μία. Παραμένει το 4-4, 5 και 46 για τη λήξη πρώτου δεκαλέπτου. Άστοχη δεύτερη βολή, αμυντικό rebound τον Ναπολέον Μπούρα, Λιόλιος, Νικόλας Λιόλιος με το Σπηλιόπουλο για 3, άστοχος. Πολυδωρόπουλος στο αμυντικό rebound. Λιμπέρης για 3, αστοχή. Μπάλα χτυπάει στο απλώς. Θα έχουμε νέα 14 δευτερόλεπτα για τους φιλοξενούμενους, μιας και το βελάκι ήταν σε αυτούς. 5 και 24 για τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. Βουρνάς στην επαναφορά. Παραμένει το σκορ ισόπαλο 4-4. Είναι για τον Μουλαρά. Σταθόπουλος, Πολυδωρόπουλος. Παίρνει το screen από το Λιμπέρι, Πολυδωρόπουλος. Βουρνάς, Σταθόπουλος. Πολυδωρόπουλος για 3. Εύστοχος ο τροπότος, φτάνει τους 5 πόντους και δίνει προβάδισμα 4-7 στην Αέρο Ετίκων. Λιόλιος κατεβάζει την μπάλα για τον Κεραυνό Αιγείου. Δίνει στον Κοροβέση. Τους με τη σειρά του στον Καλογιάννη. Μπούρας. Κρέμονται με βήματα. Ναπολέον Μπούρας. Μπαίνει ο αρχηγός, ο Βασίλης Γιαννικόπουλος, θέση του Νίκου Μουλαρά. Βουρνάς στην επαναφορά. Τέσσερα και 46 για τη λήξη πρώτου δεκαλέπτου. Κεραυνός Αιγείου 4, Αέρο Ετίκων 7. Βουρνάς στην επαναφορά για τον Σταθόπουλο. Βουρνάς.
Λιμπέρης, Πολυδωρόπουλος, Λιμπέρης, Βουρνάς για 3, άστοχος, αμυντικό rebound από το Σπηλιόπουλο, παίρνει το φάουλ από τον Γιαννικόπουλο, τον αρχηγό, τρίτο ομαδικό για τον Αέρο Ιττίκων, 2 Κεραυνός Αιγείου, 4 και 19 για τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. Απ' έξω η μπάλα από τον Αριστομένη Καλογιάννη για τον Κεραυνό Αιγείου. Λιόλιος δεν βάζει την μπάλα για τον Κεραυνό Αιγείου. Σπηλιόπουλος, ευστοχή, πρώτο καλάθι στη σημερινή αναμέτρηση, μειώνει σε 6-7. Σταθόπουλος με τον Βουρνά, δίνει στο Γιαννικόπουλο, Λιμπέρης για 3, άστοχος, μακρινό επιθετικό rebound από τον Γιαννικόπουλο, Πολυδωρόπουλος, Γιαννικόπουλος για 3, αστοχή, Λιμπέρης στο επιθετικό rebound για τον Πολυδωρόπουλο, αστοχή, rebound μακρινό από τον Κοροβέση που δίνει στον Αριστομένη Καλογιάννη, που αστοχή στον ενδιασμό, κάνει τους 4 πόντους και δίνει προβάδισμα στον Κεραυνό Αιγείου, 8-7. Σταθόπουλος κατεβάζει την μπάλα για τον Αέρο Ιττίκων, δίνει για τον Πολυδωρόπουλο, 3 και 5 για τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. Βουρνάς, Σταθόπουλος, αστοχή, Λιόλιος, αμυντικό rebound, κατεβάζει την μπάλα για τον Κεραυνό Αιγείου. Αστοχή ο Μπούρας, Λιμπέρης δίνει στο Βουρνά, προσπαθεί να βγάλει εφηδιασμό και τα καταφέρνει. Φτάνει στους 4 πόντους και δίνει προβάδισμα και πάλι στην Αέρο Ιττίκων, 8-9, Καλογιάννης. Δίνει στον Μπούρα, ευστοχή, εκμεταλλευόμενος το mismatch με τον Ανδρέα Βουρνά και δίνει και πάλι προβάδισμα στον Κεραυνό Αιγείου, 19, Πολυδωρόπουλος. Σταθόπουλος, Βουρνάς, Σταθόπουλος για 3, ευστοχή, πρώτο του πόντου με την Αέρο Ιττίκων, προβάδισμα 10-12 για τον Αέρο Ιττίκων. Ρίσκαρε ο coach Πολυδωρόπουλος με τα γρήγορα 2 φάουλ, παρέμεινε και έχει παραμείνει στα 2 φάουλ. 1 και 45 για τη λήξη πρώτου δεκαλέπτου. Λιόλιος, Καλογιάννης για 3, άστοχος, Λιόλιος επιθετικό rebound και ευστοχή. Πρώτο καλάθι από τον Νικόλα Λιόλιο. Σοφαρίζει 12-12, 1 και 30 για τη λήξη πρώτου δεκαλέπτου. Σταθόπουλος, ευστοχή, φτάνει τους 5 πόντους, δίνει και πάλι προβάδισμα στην Αέρο Ιττίκων, 12-14. Δικαιώνοντας απόλυτα τον coach Πολυδωρόπουλο για την επιλογή του στη χειμερινή μεταγραφική περίοδο. Λιόλιος για τον Σπηλιόπουλο, Λιόλιος, Νικόλας Λιόλιος, κερδίζει το φάουλ και δικαίωμα για 2 βολές. Το φάουλ χρεώνεται στον Δημήτρη Λιμπέρη. «55 δευτερόλεπτα, 9-10 για τη λήξη». Λιόλιος δικαίωμα για 2 βολές. Κεραυνός Αιγείου 12, Αέρο Ιττικών 14. Άστοχη πρώτη βολή, έχει δικαίωμα για άλλη μία. Πέρασε ο Μάριος Δεμήρης στη θέση του Ευστάθιου Σταθόπουλου. Εύστοχη δεύτερη βολή, φτάνει στους 3 πόντους. 13-14, Δεμήρης για τον Πολυδωρόπουλο. Λιμπέρης, Δεμήρης, Πολυδωρόπουλος.
Καλή άμυνα του Φιλίου που πέρασε στο παιχνίδι. Με τον Κεραυνό Αιγείου. Βουρνάς, άστοχος. Φιλίππου το αμυντικό rebound. Καλό block out. Λιόλιος. 27 δευτερόλεπτα για τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. Καλογιάννης. Παίρνει την μπάλα ο Σπηλιόπουλος. Καλογιάννης. Πετυχαίνει το καλάθι, φτάνει τους 6 πόντους και την προβάζουν στο Κεραυνό Αιγείου. 15-14, 10 δευτερόλεπτα για τη λήξη πρώτου δεκαλέπτου. Βουρνάς. Προς πίσω. 5 δευτερόλεπτα και 7 πολύ καλή άμυνα τον Νικόλα Λιόλιο. Περνάει ο Μουλαράς στη θέση του Ανδρέα Βουρνά. Τελευταία 5 δευτερόλεπτα και 7 για τον Κεραυνό Αιγείου. Μετά την καλή άμυνα από τον Νικόλα Λιόλιο στον Ανδρέα Βουρνά. Καλογιάννης στην επαναφορά. Για τον Φιλίππου. Φιλίππου για 3. Άστοχος, Λιμπέρι στο αμυντικό rebound. Λήξη πρώτο δεκαλέπτου, Κεραυνός Αιγείου 15, Αέρο Ηττίκων 14. Να περάσουμε στη θέση των δύο ομάδων. Για τον Κεραυνό Αιγείου 1 ο Δημήτρης Μακρύς που θα κάνει τον τεμπούτο του σήμερα. Ουσιαστικά αντικατέστησε τον Γιώργο Σακελαρόπουλο που τραυματίστηκε στις αρχές της χρονιάς. 4 Φίλιππος Ροκανάς. Νέα προσθήκη στην ομάδα. Αριστομένης Καλογιάννης, Νικόλας Παπαδόπουλος, Δημήτρης Κοροβέσης, Γρηγόρης Τσουνούκας ο αρχηγός, Κωνσταντίνος Μπουτουράσας, Ναπολέων Μπούρας, Γιώργος Ζαβέρδας, Παναγιώτης Πηλιόπουλος, Νικόλας Λιόλιος, Νίκος Φιλίππου. Προπονητής ο κ. Νίκος Καραγιάννης, βοηθός προπονητή ο κ. Δημήτρης Αναγνωστόπουλος, βοηθός προπονητή Δημήτρης Σιαβέλης, έφος ο κ. Σπύρος Πετρουτσόπουλος. Για την Αέρο Ηττίκων 0 Ευστάθιος Σταθόπουλος, 4 Μάριος Δεμήρης, 5 Ανδρέας Βουρνάς, 6 Κωνσταντίνος Παπα-Νικολάου, 7 Διονύσης Πολυτορόπουλος, 10 Γιώργος Καραγιάννης, 12 ο αρχηγός Βασίλης Γιαννικόπουλος, 14 Δημήτρης Λιμπέρης, 15 Νικόλαος Παπαγεωργίου, 24 Νικόλαος Μουλαράς, προπονητής ο κύριος Αλέκος Πολυτορόπουλος, βοηθός προπονητή ο κύριος Νίκος Μενούνος, team manager ο κύριος Ηλίας Κωστάζος. Περάσουμε και στα αποτελέσματα των ομάδων των εθνικών κατηγοριών του Σαββατοκύριακο. Στο GBL Μαρούς Τσέρι Προμηθέας Βίκος Κόλλα 96-78, Elite League Κόρυβος Αμαλιάδας Γουσούς Σοφάδων 90-82, National League 1 Απόλλων Πατρών Κρόνος Αγίου Δημητρίου 85-89, Ηλυσιακός ΑΕΚ Λάφικο Σπέρου 69-79. Τετάρτη 28 Ιανουαρίου στις 6 ώρα έχει οριστεί το παιχνίδι Προμηθέας 2014 Παγκράτη. Για την National League 2, ΑΕ Βαρθολομικό ΑΕ Γουσού Κοροπίου 70-62, Παναχαϊκή Νέο Λιξουρίου 79-55, Ρεπόια Χαγιά 82 Αυγέρος. Ο Προμηθέας Βίκος Κόλλα υποδέχεται το Σάββατο στις 4 στο Πανιόνιο Κοσμοράμα για την 15η αγωνιστική στοίχημα GBL. Η πατρινή ομάδα έχει μοναδικό στόχο να διπλασιάσει τις νίκες και να παραμείνει σε τροχιά play-off. Η φετινή χρονιά σε όλα τα παιχνίδια ήταν αγωνιστική και χρειάζεται στήριξη του κόσμου για να παραμείνει ο σύλλογος στην ελίτ του ελληνικού μπάσκετ που βρίσκεται 10 συνεχόμενα χρόνια και 8 στην Ευρώπη. Λέω μια φοβερή προσπάθεια με πολλά νέα παιδιά και βάσει Πατρινόπουλα και θεωρώ πως αξίζει τη στήριξη όλων της ευρύτερης περιοχής. Ξεκινάει το δεύτερο δεκάλεπτο, στην επαναφορά ο Δημήτρης Κοροβέσης για τον Νίκο Φιλίππου, για τον Νικόλα Λιόλιο. Καλογιάννης και Σπηλιόπουλος οι 5 που επέλεξε ο coach Καραγιάννης. Ωραία πάσα από τον Νικόλα Λιόλιο, αστοχή ο Σπηλιόπουλος. Επιθετικό rebound από τον Νικόλα Λιόλιο, δίνει στον Καλογιάννη. Σπηλιόπουλος. Ευστοχή ο Σπηλιόπουλος. Κάνει 4 πόντους. Στο συν 3 ο Κεραυνός Αιγείου 17-14. Βουρνάς, Πολυτορόπουλος, Δεμήρης, Καραγιάννης, νέο πρόσωπο και ο αρχηγός Γιαννικόπουλος. 5 για τον coach Πολυτορόπουλος στην αρχή της δεύτερης περίοδου. Γιαννικόπουλος για τον Δεμήρη. Βουρνάς. Σπηλιόπουλος, καλή άμυνα της παίκτης του Κεραυνού Αιγείου, Λιόλιος με τον Καλογιάννη, πολύ ωραία πάσα. Βγαίνει το καλάθι, κάνει τους 8 πόντους, διευρύνει το προβάδισμα στους 5 πόντους, 19-14. Να πούμε απουσία της τελευταίας στιγμής για την Αέρο Ηττίκων ο Κωνσταντίνος Περδίκης. Ενώ ο Κεραυνός Αιγείου, εκτός από τον άτυχο της φετινής αγωνιστικής χρονιάς Γιώργο Σακελαρόπουλο, έχει και την απουσία του Ρωμένου Γιώργου Ζαβέρδα για αυτά που συνέβη στο παιχνίδι με τις προηγούμενες αγωνιστικές με την ΕΑΠ. Να περάσουμε στα υπόλοιπα παιχνίδια της αγωνιστικής. Στις 8 η ώρα είχαμε την ΕΑΠ να υποδέχεται τον Άνταρ Γοβιτίκον, τον Διαγρόνα Βραχνεΐκον, τον Ηρακλή Πύργου, τον Παζναυπάκ, τον Νέο Λοαγιάς. Στις 8.30 στο Ξύλο της Αγαγιάς η Δήμη φιλοξενεί το Σεφάν Δραβίδας και στις 9 ολοκληρώνει το πρόγραμμα της σημερινής αγωνιστικής με τα παιχνίδια στο Ξύλο του Απόλλωνα της Απολλωνιάς με την Ολυμπιάδα και στο Κλειστό Κρυαιτεών τους Νέους Γλάφους με τον Αστέρα Τέμενης. Όπως είπαμε στην βαθμολογία,
μόνη πρώτη αεροητίκων με 11 νίκες σε 11 παιχνίδια. Στη δεύτερη θέση κατοικούν Έδρα Αρκοβιτίκων και Κεραυνός Αιγείου με 10 νίκες και 1 ήττα. Ακολουθεί από Διακόρια Βραχνεϊκών, Δήμη, Έολος Αγιάς, Αστέρας Τέμενης, Άσα Πολωνιάς, Ηρακλής Πύργου, ΑΕΠ Ολυμπιάς, Πας Ναυπάκτου, Νέη Γλάφου και τελευταίο το ΣΕΦΑ Ανδραβίδας. Συν 5 για τον Κεραυνό Αιγείου και κατοχή για την Αεροητίκων που απειλείται το αίτητο στο σημερινό παιχνίδι. Πολυδωρόπουλος στην επαναφορά για τον Σταθόπουλο, επανήλθε στο παιχνίδι που έχει 5 πόντους με ένα τρίποντο. Για τον Λιμπέρι, Σταθόπουλος, Λιμπέρης για τον Πολυδωρόπουλο, άστοχος των τριοπόντων. Λιμπέρι στο επιθετικό rebound, Γουρνάς. Σταθόπουλος, άστοχος των τριοπόντων. Φιλίππου το αμυντικό rebound, Λιόλιος. Δεν βάζει την μπάλα ο Νικόλας Λιόλιος. Παίρνει το σκρίνο του Φιλίππου, Λιόλιος. Για τον Κοροβέση, Σπηλιόπουλος. Κερδίζει το φάουλ του Γιώργου Καραγιάννη και δικαίωμα για 2 βολές. Πρώτο ομαδικό φάουλ στη δεύτερη περίοδο των Αεροητίκων. Συν 5 και δικαίωμα για 2 βολές για τους γηπεδούχους. Ο Σπηλιόπουλος μέχρι στιγμής έχει 4 πόντους στο παιχνίδι. Πρώτο σκόρ για τον Κεραυνό Αιγείου, ο Αριστομένης Καλογιάννης με 8 πόντους. Εύστοχη πρώτη βολή, φτάνει στους 5 πόντους και διευρύνει το προβάδισμα σε 20-14. Εύστοχη δεύτερη βολή, φτάνει στους 6 πόντους. Στο συν 7 για πρώτη φορά ο Κεραυνός Αιγείου. Προσπαθεί με όπλο την έδρα να ξεμακραίνει και να πιάσει στην κορυφή την Αεροητίκων. Σημερινό παιχνίδι, Βουρνάς, Σταθόπουλος, Βουρνάς για τον Πολυδωρόπουλο. Ευστοχή ο Διονύσης Πολυδωρόπουλος, φτάνει στους 7 πόντους με ένα τρίποντο και μειώνει στις 21-16. Λιόλιος. Για τον Σπηλιόπουλο, Λιόλιος. Για 3. Ευστοχή. Μεγάλο τρίποντο του Νικόλα Λιόλιο, φτάνει στους 6 πόντους και δίνει προβάδισμα 8 πόντους στον Κεραυνό Αιγείου, 24-16. Βουρνάς. Την προηγούμενη αγωνιστική MVP του παιχνιδιού εδώ στο κλειστό του Αιγείου ήταν ο αδερφός ο Διονύσης Λιόλιος στο μεγάλο διπλό του Διακόρια Βραχνεϊκών επί του Αστέρα Τέμενης. Σήμερα έχει μια πολύ μεστή εμφάνιση κατά τη διάρκεια του πρώτου ημιχρόνου. Έχοντας 6 πόντους σε ένα τρίποντο, κάποιες ασίσεις και πολύ καλή οργάνωση στο παιχνίδι του Κεραυνού Αιγείου. Στην επαναφορά ο Ανδρέας Βουρνάς. 7 και 22 για τη λήξη του ημιχρόνου. Στο συν 8 ο Κεραυνός Αιγείου, Πολυδωρόπουλος. Για τον Καραγιάννη. Βουρνάς. Λιμπέρης για 3. Εύστοχος. Ανοίγει λογαριασμό, το πρώτο του τρίποντο. Μειώνει 24-19 η Αεροητίκων, Λιόλιος. Καλογιάννης. Κοροβέσης για την άμεση απάντηση, αστοχή. Μακρινό αμυντικό rebound τον Ανδρέα Βουρνά. Βουρνάς για τον Πολυδωρόπουλο. Καραγιάννης. Μαρκάρει τον Απολέον Βούρα. Καραγιάννης. Έχει αγωνιστεί πολλά χρόνια στον Κεραυνό Αιγείου στο παρελθόν που ήταν στη ΓΑΜΑ Εθνική. Πολυδωρόπουλος. Κλέβει ο Νικολαζέλος, να τον ολοκληρώνει. 6 και 33 για τη λήξη του ημιχρόνου. Ζητούν ότι δεν έλαξε κατοχή η μπάλα, να αλλάξει ο χρόνος. Ο κύριος Καρπάνος και ο κύριος Γιαρομάτης ζητούν να αλλάξει ο χρόνος. 7 δευτερόλεπτα για την εκδήλωση επίθεση των Αεροητίκων. Βουρνάς στην επαναφορά. Περνάει ο Νικόλας Παπαδόπουλος στη θέση του Κοροβέση, του Δημήτρη Κοροβέση. Βουρνάς στην επαναφορά για τον Καραγιάννη.
Πολυτορόπουλος. Ευστοχή ο Διονύσης Πολυτορόπουλος. Φτάνει τους 9 πόντους και μειώνει σε 24-21 η Αεροητίκων. Ένα γνώριμο γήπεδο για τον Διονύση Πολυτορόπουλο. Έχει αγωνιστεί και αυτό στην ομάδα του Κεραυνού Αιγείου στο παρελθόν. Λιόλιος με τον Φιλίππου για 3. Άστοχος, αμυντικό rebound τον Πολυτορόπουλο. Μπουρνάς για τον Σταθόπουλο. Κακή πάσα τον Σταθόπουλο. Τον Στάθιο Σταθόπουλο. Κατοχή και πάλι για τον Κεραυνό Αιγείου. Λιόλιος στην επαναφορά. 5 και 56 για τη λήξη του ημιχρόνου. Παπαδόπουλος, Λιόλιος. Παπαδόπουλος. Καλογιάννης για 3. Άστοχος. Εμπιστικά άστοχος. Κατοχή και πάλι για την Αεροητίκων. Καλή ο coach Νίκος Καραγιάννης time out. Μια σχεμάδα του από το συν 8 κυβερνήσει στο συν 3 και κατοχή Αεροητίκων. Μικρή διακοπή και επιστρέφουμε στο κλεισό του Αιγείου. Επιστρέφουμε στο κλεισό του Αιγείου, στο ντέρμπι της αγωνιστικής, 12 της αγωνιστικής Α1 ΣΚΑΗ, Κεραυνός Αιγείου 24, Αεροητίκων 21. Δύο από τις ομάδες που έχουν ξεχωρίσει μέχρι στιγμής το φετινό πρωτάθλημα. Διεκδικούμε αξιώσει στην άνοδο της National League 2. Βουρνάς, Σταθόπουλος, Πολυτορόπουλος, Λιμπέρης και Καραγιάννης παραμένουν στο παρκέ από τον coach Πολυτορόπουλο. Καλογιάννης, Λιόλιος, Παπαδόπουλος, Φιλίππου και Ναπολέων Μπούρας. Οι 5 για τον coach Καραγιάννη, Σταθόπουλος, Βουρνάς, Πολυτορόπουλος. Κόβεται από τον Νικόλα Παπαδόπουλο. Παπαδόπουλος δίνει στον Καλογιάννη που κόβεται τον Ανδρέα Βουρνά. Βουρνάς, πολύ καλή άμυνα. Γίνεται τζάμπολ, παραμένει κατοχή για την Αεροητίκων. Ομηρικές μάχες στο κλειστό του Αιγείου. Τέσσερα και 59 για τη λήξη του ημιχρόνου. Κεραυνός εκεί 24, Αεροητίκων 21. Έχει ένα μικρό τραυματισμό αριστομένης Καλογιάννης. Περνάει στη θέση του ο Σπηλιόπουλος. Πιο ορθολογικό το σχήμα από τον coach Καραγιάννη. Καραγιάννης. Παπαδόπουλος χρεώνονται με φάουλ. Δεύτερο ομαδικό για τον Κεραυνό Αιγείου, 1 η Αεροητίκων. Μετά από 5 λεπτά και 3 δευτερόλεπτα στο δεύτερο δεκάλεπτο. Στο 7 στον Νικόλα Παπαδόπουλο. Βουρνάς στην επαναφορά. Σταθόπουλο, Λιμπέρης, Πολυτορόπουλος, Βουρνάς,
Αστοχή. Αμυντικό rebound τον Ναπολέον Μπούρα. Που δίνει στον Νικόλα Παπαδόπουλο που εφορμά και βγάζει καλάθι στον συνδυασμό. Βγαίνει τον πρώτο του καλάθι και δίνει 5 πόντους 26-21. Κλέβει ο Νικόλας Λιόλιος. Σπηλιόπουλος. Σπηλιόπουλος για 3. Σπηλιόπουλος. Το γήπεδο στον αέρα. Στο συν 8 ο Κεραυνός Αιγείου. 29-21. Γουρνάς με τον Καραγιάννη. Και οι δύο λέει η μπάλα. Το βελάκι λένε και πάλι στο βελάκι είναι για τον Κεραυνό Αιγείου. Κατοχή κερδίζει η κατοχή το Αίγιο. 4 και 7 για τη λήξη του πρώτου μηχρόνου. Στο συν 8 για κατοχή για τον Κεραυνό Αιγείου. Αντικαθίσταται ο Ανδρέας Βουρνάς από τον αρχηγό, τον Βασίλη Γιαννικόπουλο. Λιόλιος για τον Σπηλιόπουλο. Λιόλιος. Αστοχή, αμυντικό rebound το Λιμπέρι. Σταθόπουλος. Πολυτορόπουλος. Κυρίζει το φάουλ του Φιλίππου. Τρίτο ομαδικό για τον Κεραυνό Αιγείου. 3 και 44 για τη λήξη του μηχρόνου. Ένα η αεροητίκων στη δεύτερη περίοδο. Σταθόπουλος στην επαναφορά. Έχουν βγάλει περισσότερη ενέργεια στο παρκέ οι παίκτες του Κεραυνού Αιγείου και βρίσκονται στο συν 8. Περνάει ο Μπουντουράσης στο παιχνίδι στη θέση του Νικόλα Λιόλιου. Σταθόπουλος με τον Καραγιάννη. Σταθόπουλος. Καραγιάννης. Ευστοχή. Ευτυχαίνει τον πρώτο του καλάθι και μείνει 29-23 αεροητίκων. Παπαδόπουλος. Σπηλιόπουλος για 3, άστοχος, αμυντικό rebound τον Καραγιάννη. Κατεβάζει και την μπάλα, τον Σταθόπουλο. Κλέβει την μπάλα από Ντουράσας, Φιλίππου. Σπηλιόπουλος, Φιλίππου. Κακό σουτ. Παίρνει το rebound ο Λιμπέης, κερδίζει και το φάουλ τον Φιλίππου. Τελευταίο φάουλ που για να δώσουν ο Κεραυνός Αιγείου. Από εδώ και στο εξής στον πόνους στο Βολόνι φιλοξενούμενοι. Στο μείον 6 αλλά κατοχή, 2 και 57 για τη λήξη του ημιχρόνου. Δεύτερο φάουλ για τον Φιλίππου. Γιαννικόπουλος χλάει playmaker σε αυτήν την επίθεση για την αεροητίκων. Καραγιάννης. Πολυτορόπουλος. Καραγιάννης. Λιμπέρης. Παίρνει το φάουλ και δικαίωμα για 2 βολές. Κάτω το φάουλ υπόδειξη από τον κύριο Βασίλη Αρωμάτη, που έκανε τον τεμπούτο του και στίγμα GBL στο παιχνίδι Περιστέρι Ολυμπιακός λίγο πριν τη λήξη του 2025. Έχουμε 2 διαιτητές με αναμέτρηση αξιολογημένους στίγμα GBL, τον κύριο Ηλία Καρπάνο και τον κύριο Βασίλη Αρωμάτη. Ο κύριος Άγγελος Μπολάνο είναι αξιολογημένο National League 1. Άστοχη πρώτη βολή από τον Δημήτρη Λιμπέρη, παραμένει το 29-23, έχει δικαίωμα για άλλη μία. Εύστοχη δεύτερη βολή, φτάνει στους 4 πόντους και μειώνει σε 29-24. Και ο Δημήτρης Λιμπέρης είχε αγωνιστεί στο Κεραυνό Αιγείου στο παρελθόν, αρκετά χρόνια πίσω. Λιμπέρης στο αμυντικό rebound. Σταθόπουλος, Γιαννικόπουλος. Πολυτορόπουλος. Λιμπέρης για 3, εύστοχος. Πετυχαίνει το δεύτερο του τρίποντο και μειώνει στο καλάθι. 29-27, 2-14 για τη λήξη του ημιχρόνου. Παπαδόπουλος. Για το Σπηλιόπουλο για 3.
αστοχή. Γιαννικόπουλος αμυντικό rebound, Σταθόπουλος, Λιμπέρης, Καραγιάννης, Λιμπέρη, Σταθόπουλος, Καραγιάννης, ευστοχή, σοφαρίζει το παιχνίδι, 29-29. Παπαδόπουλος, 1:30 έχω κατηλήξει πρώτου ημιχρόνου. Πολύ σύντομα ισορρόπησε το μάτσι ο πρωτοπόρος αεροετίκων. Χρειάζεται με φάουλ ο Σταθόπουλος στο τρίτο προσωπικό. 1:30 για τη λήξη του ημιχρόνου. Και έχει δικαίωμα για 2 βολές ο Νικόλας Παπαδόπουλος. Ζητάει αλλαγή να προφυλαχτεί ο Ευστάθιος Σταθόπουλος. 3 φάουλ, στα τελευταία 1:32. Περνάει στη θέση του ο Μάριος Ντεμίρης. Νικόλας Παπαδόπουλος δικαίωμα για 2 βολές. Σημαίνει το παιχνίδι έχει 2 πόντους με έναν εύστοχο συνδυασμό. Αστοχή στην πρώτη βολή, έχει δικαίωμα για άλλη μία. Ματσόπαλ 29-29. Έχει ματώσει ο Νικόλας Παπαδόπουλος. Θα εκτελέσει την άλλη βολή ο Παναγιώτης Πηλιόπουλος. Άστοχη δεύτερη βολή, αμυντικό rebound τον Δημήτρη Λιμπέρη. Γουρνάς. Ισοπαλία για κατοχή για την αεροετίκων. Ανδρέας Γουρνάς. Και τον Δημήτρη Λιμπέρη. Γιαννικόπουλος. Γουρνάς. Δεμήρης για 3, άστοχος. Αμυντικό rebound των Απολέων Μπούρα. Φιλίππου κατεβάζει την μπάλα, πήγαμε στο τελευταίο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Το μάτι της Όπαλ 29-29, μια αμφίροπη αναμέτρηση μεταξύ από τις δύο κορυφαίες ομάδες της κατηγορίας για το 10η αγωνιστική της ΑΕ ΣΚΑΗ. Ζωντανά τηλεοπτικά και διαδικτυακά το Λεπάου TV. Σπηλιόπουλος πετυχαίνει το καλάθι και φτάνει τους 11 πόντους και την προβάλλει με 31-29. Γουρνάς. Φάουλ και δικαίωμα για 2 βολές. Αποδεικνύεται από τον δεύτερο δίδυς αναμέτρηση τον κύριο Βασίλη Αρωμάτη. Τρία δευτερόλεπτα 9-10 για τη λήξη του ημιχρόνου. Ετοιμάζεται ο Μουλαράς να μπει στη θέση του Λιμπέρη και ο Νικόλας Λιόλιος να μπει στη θέση του Κωνσταντίνου Μπουντουράσα. Ο Νικόλας Παπαδόπουλος παρέσχονται οι πρώτες βοήθειες στο μικρό αιμάτωμα που είχε στο προηγούμενη φάση. Αστοχή, 0 στις 3 βολές. Ευστοχή στη δεύτερη βολή. Φτάνει στους 5 πόντους και μειώνει σε 31-30. Λιόλιος, φάουλ από τον Τεμήρη, τρίτο ομαδικό, έχει να δώσει άλλο ένα η ομάδα των αεροετίκων. 25 δευτερόλεπτα και 3 για τη λήξη του ημιχρόνου. Έχουμε time out από τον coach Καραγιάννη. Μικρή διακοπή και επιστρέφουμε στο κλειστό του Αιγείου.
επιστρέφουμε στο κλειστό του Αιγαίου για τα τελευταία 25 δευτερόλεπτα και 3 δέκατα. Ο Αεροητίκων έχει να δώσει άλλο ένα φάουλ, κατοχή για τον Κεραυνό Αιγαίου. Αν γίνει το φάουλ, δεν θα έχει χρόνο να εκδηλώσει επίθεση Αεροητίκων. Θα δούμε πώς θα πάει, αν θα έχουμε δύο κατοχές ή μία κατοχή. Ο Ναπολέων Μπούρας στην επαναφορά του Κεραυνού Αιγαίου. Λιόλιος. Με τη σχεδίασε ο coach Καραγιάννης, Φιλιόπουλος για τον Μπούρα. Μπήκε στο παιχνίδι για πρώτη φορά ο Φραγκοπαναγιώτης. Κερδίζει το φάουλ ο Νικόλας Φραγκοπαναγιώτης. Πέντε δευτερόλεπτα και ένα δέκατο για τη λήξη. Λιόλιος στην επαναφορά. Έχουμε time out από την Αεροητίκων. Να πούμε τους πόντους των δύο ομάδων μέχρι στιγμής. 8 ο Αριστομένης Καλογιάννης, 2 ο Νικόλας Παπαδόπουλος, 4 ο Ναπολέων Μπούρας, 11 ο Παναγιώτης Πιλιόπουλος, 6 ο Νικόλας Ζώος με ένα τρίποντο. Ενώ για την Αεροητίκων, στον τεμπούτο του Ευστάθιος Σταθόπουλος, 5 πόντους με ένα τρίποντο, Ανδρέας Βουνάς 5, Διονύσης Πολυδωρόπουλος 9 με ένα τρίποντο, Γιώργος Καραγιάννης 4, Δημήτρης Λιμπέρης 7 με 2 τρίποντα. Απουσία της τελευταίας στιγμής για την Αεροητίκων, Κωνσταντίνος Περδίκης. Και όπως είπαμε, ο άτυχος της χρονιάς, ευρύτερα στο πρωτάθλημα της Α1 ΣΚΑΗ, για την χρονιά ο Γιώργος Σακελαρόπουλος, που μάλλον δεν θα επανέλθει φέτος και πάλι στα παρκέ, και ο Γιώργος Ζαβέρδας λόγω τιμωρίας στο προηγούμενο παιχνίδι με την ΕΑΠ, μια συμμαχία που είχε με τον Γιάννη Σούντρη, που αμφότεροι τιμωρήθηκαν από το Διοικητικό Συμβούλιο της ΣΚΑΗ, του θεσμικά όργανα. Ντεμπούτο για τον Νικόλα Φραγκοπαναγιώτη. Λιόλιος στην επαναφορά για τον Σπηλιόπουλο. Εκεί πάσα το Σπηλιόπουλο. Κατοχή για την Αεροητίκων, 3 δευτερόλεπτα και 2 δέκατα. Ντεμίρη στην επαναφορά. Παναφέρει τον Πολυδωρόπουλο στη θέση του Γιαννικόπουλου. Μπαίνει και ο Λιμπέρης στη θέση του Μουλαρά. 3 δευτερόλεπτα και 2 δέκατα για τη λήξη πρώτου μηχρόνου. Κεραυνός Αιγαίου 31, Αεροητίκων 30. Βουρνάς για 3. Αστοχή. Λήξη πρώτου μηχρόνου. Κεραυνός Αιγαίου 31, Αεροητίκων 30. Μικρή διακοπή και επιστρέφουμε για το δεύτερο ημίχρονο εδώ στο κλειστό του Αιγαίου για το 10η αγωνιστική της Α1 ΣΚΑΗ. Ζωντανά, τηλεοπτικά και διαδικτυακά από το Λεπάντο TV, περιγραφή του Γιώργου Παντελή.
Τώρα, σε λίγο. Ωραία, μην κάνεις καμιά απότομη κίνηση προς τα πίσω μόνο αυτό κατά τα άλλα. Είναι μπροστά κίνηση. Επιστροφή στο Χρυσό του Αιγείου για το δεύτερο ημίχρονο της αναμέτρησης ανάμεσα για το 10η αγωνιστική της Α1 ΣΚΑΕ ανάμεσα στον Κεραυνό Αιγείου και την Αεροητίκων. Προβάδισμα ενός πόντου για τους γηπεδούχους, 31-30. Αεροητίκων αίτητη τις πρώτες 11 αγωνιστικές, με 11 νίκες σε άσχημα παιχνίδια. Κεραυνός Αιγείου 10 νίκες, 1 ήττα. Παρά τις απώλειες από νωρίς του Σακελαρόπουλου και σε κάποια παιχνίδια του Φιλίππου, έχει μόλις 1 ήττα. Στη θέση ουσιαστικά του Γιώργου Σακελαρόπουλου ενισχύθηκε από τον Δημήτρη Μακρύ, που ως φοιτητής όμως δεν λογίζεται για μεταγραφή σε χειμερινή μεταγραφική περίοδο. Οι άλλες δύο μεταγραφές που έκανε η ομάδα του Κεραυνού Αιγείου είναι ο Νικόλας Φραγκοπαναγιώτης, που ήδη έχει κάνει ντεμπούτο, και ο Φίλιππος Λοκανάς. Από πλευράς Αεροητίκων, ντεμπούτο στο σημερινό παιχνίδι, εκμεταλλευόμενη την χειμερινή μεταγραφική περίοδο, είναι ο Ευστάθιος Αθόπουλος, που έχει 5 πόντους με ένα τρίποντο, που είναι και χρεωμένος όμως με 3 φάουλ. Ο μοναδικός αθλητής με πρόβλημα στα φάουλ. Με 2 από τον Κεραυνό Αιγείου είναι ο Φιλίππου και ο Σπηλιόπουλος. Οι 5, ξεκινάει ο coach Καραγιάννης, είναι Μπούρας, Καλογιάννης, Παπαδόπουλος, Σπηλιόπουλος και Κοροβέσης, όπως ξεκίνησε ακριβώς και στο ξεκίνημα της αναμέτρησης. Από πλευράς Αεροητίκων, ο coach Πολυδωρόπουλος επέλεξε τον αρχηγό, τον Βασίλη Γιαννικόπουλο, Μουλαρά, Λιμπέρι, Πολυδωρόπουλο και Βουρνά. Κράτησε τον Ευστάθιο Σαδόπουλο στον πάγκο, που έχει και 3 φάουλ, έχει ξεκινήσει. Στη θέση του είναι ο αρχηγός, ο Βασίλης Γιαννικόπουλος, Πολυδωρόπουλος για τον Βουρνά. Ξεκινά το δεύτερο ημίχρονο, εδώ στο Χρυσό του Αιγείου. Βουρνάς, Λιμπέρης, Πολυδωρόπουλος, Μουλαράς, Λιμπέρης για 3, άστοχος, θετικό rebound του Γιαννικόπουλο, πετυχαίνει το καλάθι, πρώτο πόντο στο παιχνίδι και προβάδισμα στον Αεροητίκων, 31-32. Παπαδόπουλος δίνει στον Καλογιάννη, δίνει στον Κοροβέση, Σπηλιόπουλος, Καλογιάννης, παίρνει το φάουλ από τον Διονύση Πολυδωρόπουλο. Πρώτο φάουλ για τον Διονύση Πολυδωρόπουλο. Πρώτο ομαδικό φάουλ στο δεύτερο ημίχρονο είναι από την Αεροητίκων. Καλογιάννης στην επαναφορά για τον Παπαδόπουλο. Παπαδόπουλος, αστοχή, θετικό rebound από τον Μπούρα. Βουρνάς, Γιαννικόπουλος, Μουλαράς, Γιαννικόπουλος, κερδίζει το φάουλ και δικαίωμα για 2 βολές. Να δούμε ποιος είναι το φάουλ. Το φάουλ χρεώνεται στον Κοροβέση, στον Παπαδόπουλο, το δεύτερο προσωπικό. 2 βολές για τον αρχηγό των Αεροητίκων, τον Βασίλη Γιαννικόπουλο, που έχει 2 πόντους στο σημερινό παιχνίδι και τους 2 στο δεύτερο ημίχρονο. Το πρώτο καλάθι της Αεροητίκων, εύστοχη βολή, φτάνει στους προσωπικούς. 31-33. Δεύτερη βολή άστοχη. Παπαδόπουλος, τον Καλογιάννη, ο Ροβέσης, αστοχή, Βουρνάς στο αμυντικό rebound. Πολυδωρόπουλος, Λιμπέρης, δικαίωμα για 2 βολές στον Δημήτρη Λιμπέρη. Φάουλ χρεώνει τον Απολέον Μπούρας, πρώτο προσωπικό, δεύτερο ομαδικό για τον Κεραυνό Αιγείου. 2 βολές για τον αρχηγό, όχι τον αρχηγό, τον Δημήτρη Λιμπέρη, τον έμπειρο forward, που έχει 7 πόντους από το ημίχρονο με 2 τρίποντα. Άστοχη πρώτη βολή, 1 στις 3 βολές.
Μετά από 1 και 20 στο δεύτερο ημίχρονο, 2 τα ομαδικά φάουλ για τον Κεραυνό Αιγαίου, 1 για τον Αέρο Ηττίκων. Εύστοχη δεύτερη βολή, φτάνει στους 8 πόντους και δίνει προβάδισμα 3 πόντων στον Αέρο Ηττίκων. Με ένα επιμέρους 0-4 προηγείται 31-34, Καλογιάννης. Κλέβει ο Μουλαράς, Μπουρνάς. Δεν το βλέπει τον Μπούρα και ο Μπουνάς κάνει φάουλ στον Παπαδόπουλο. Δεύτερο προσωπικό. Μετά από 1 και 42 από 2 ομαδικά φάουλ οι δύο ομάδες. Μπούρας στην επαναφορά για τον Νικόλα Παπαδόπουλο. Παπαδόπουλος. Για τον Σπηλιόπουλο για 3. Αστοχή. Αμυντικό rebound τον Πολυδωρόπουλο. Πολυδωρόπουλος. Αστοχή. Παίρνει την μπάλα ο Γιαννικόπουλος και ευστοχή. Ο Βασίλης Γιαννικόπουλος φτάνει τους 5 πόντους όλους στο δεύτερο ημίχρονο και δίνει προβάδισμα 5 πόντων 31-36 στην Αέρο Ηττίκων. Παπαδόπουλος ετοιμάζει τον Νικόλας Λιόλιος από τον coach Καραγιάννη. Μπούρας, αμυντικό φάουλ στον αρχηγό, τον Βασίλη Γιαννικόπουλο. Τρίτο ομαδικό για την Αέρο Ηττίκων μετά από 2-23 στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Νικόλα Λιόλιος περνάει στη θέση του Νικόλα Παπαδόπουλου. Στην επαναφορά ο Αριστομένης Καλογιάννης. Καλογιάννης για τον Σπηλιόπουλο. Λιόλιος. Μπούρας, Λιόλιος. Σπηλιόπουλος κερδίζει το φάουλ και δικαίωμα για 2 βολές. Το φάουλ χρεώνεται στο Μουλαρά. 2 βολές για τον Παναγιώτη Σπηλιόπουλο. Τέταρτο ομαδικό, πολύ νωρίς αποκτάνε δικαίωμα για βολές οι γηπεδούχοι. Μόλις μετά από 2 λεπτά και 35 δευτερόλεπτα στην τρίτη περίοδο. Ο Σπηλιόπουλος 11 πόντους στο πρώτο ημίχρονο με ένα τρίποντο, θα έχει δικαίωμα για 2 βολές. Εύστοχη πρώτη, φτάνει στους 12 πόντους και μειώνει σε 32-36. Πετυχαίνει το πρώτο πόντο του Κεραυνού Αιγαίου στο δεύτερο ημίχρονο. Ευστοχή και στη δεύτερη, φτάνει στους 13 προσωπικούς και μειώνει σε 33-36. Μπουρνάς. Δίνει στον Γιαννικόπουλο. Κερδίζει το φάουλ από τον Λιόλιο. Καταλαβαίνετε τη σημαντική διαφορά ο έμπειρος forward του Αέρο Ηττίκων. Δεύτερο ομαδικό φάουλ, τρίτο ομαδικό φάουλ για τον Κεραυνό Αιγαίου. Έχουν να δώσουν άλλο ένα φάουλ. Σφίζουν πολλά φάουλ στην τρίτη περίοδο μέχρι στιγμής οι ρέφεροι. Μπουρνάς για τον Πολυδωρόπουλο. Μουλαράς. Άστοχος των 3 πόντων. Πολυδωρόπουλος στο θετικό rebound. Δίνει στο Λιμπέρι. Παρά όταν κάτω το βρήκε αστοχή ο Λιμπέρης. Παίρνει όμως πάλι την μπάλα. Λήξη της επίθεσης, η μπάλα δεν βρήκε Στεφάνη, βρήκε στο ταμπλό. 6 και 52 για τη λήξη της τρίτης περίοδου. Στο μείον 3 ο Κεραυνός Αιγαίου και κατοχή. Λιόλιος στην επαναφορά. Δίνει στον Καλογιάννη, Λιόλιος. Τον πιέζει ο Μουλαράς. Σπηλιόπουλος. Δίνει στον Μπούρα. Παίρνει το φάουλ από τον Βασίλη Γιαννικόπουλο. Θα έχει δικαίωμα για 2 βολές. Ο Ναπολέον Μπούρας. Παίρνει 4 πόντους από το πρώτο ημίχρονο. Φτάνει στα 3 φάουλ ο αρχηγός, ο Βασίλης Γιαννικόπουλος. Άστοχη πρώτη βολή. Έχει δικαίωμα για άλλη μία. Παραμένει το 33-36. Πολύ χαμηλό σκορ στο ξεκίνημα της τρίτης περίοδου. Εύστοχη δεύτερη βολή. Φτάνει στους 5 πόντους, 34-36. Με ένα επιμέρους 3-6 των φιλοξενούμενων. Μπουνάς.
απόσταση μιας κατοχής. Πολυδωρόπουλος, Λιμπέρης, Γιαννικόπουλος. Αστοχή, θετικό rebound το Μουλαρά και ευστοχή. Και πάλι προβάλλουμε 2 κατοχών για τον Αεροετίκων, 34-38. Λιόλιος είναι στο Σπηλιόπουλο για 3. Αστοχή. Κατοχή και πάλι για τον Αεροετίκων. Μετά από 3 και 52 στο δεύτερο ημίχρονο. Προηγείται 34-38 και έχει κατοχή. Βουρνάς στην επαναφορά για τον Μουλαρά. Βουρνάς. Για τον Γιαννικόπουλο. Πολυδωρόπουλος για 3. Εύστοχος. Δεύτερο εύστοχο τρίποντο του Διονύση Πολυδωρόπουλο. Φτάνει τους 12 πόντους και δίνει προβάδισμα 7 πόντους στην Αεροετίκο. 34-41. Λιόλιος. Κοροβέσης. Για τον Σπηλιόπουλο. Καλογιάννης. Αστοχή. Βουρνάς πρόκειται στο Γιαννικόπουλο. Γιαννικόπουλος για τον Πολυδωρόπουλο. Βουρνάς. Παίρνει το φάουλ από τον Κοροβέση. Το τελευταίο που είχε να δώσει η ομάδα του Κεραυνού Αιγείου. Από εδώ και στο εξής και οι δύο ομάδες είναι στον πόνους των βολών. Κάθε φάουλ, εκτός του θετικού φάουλ, οδηγεί σε βολές. Έχουμε time out από τον coach Καραγιάννη. 5-27 για τη λήξη της περίοδου. Κεραυνός Αιγείου 34, Αέροετίκων 41. Μικρή διακοπή και επιστρέφουμε στο κλειστό του Αιγείου. Επιστροφή στο κλειστό του Αιγείου. Έχουμε το πρώτο τελικό στο άλλο ντέρμπι της αγωνιστικής. ΕΑ Σαρκοβιτίκων 61-57. Να πούμε την επόμενη εβδομάδα, την άλλη Δευτέρα, τηλεοπτικά και διαδικτυακά από το Λεπάο TV θα παρακολουθήσει την αναμέτρηση Αέροετίκων με την ΕΑΠ. Στο κλειστό των Αεροετίκων, πάντα στις 9 παρατέταρτο. Βουρνάς στην επαναφορά για τον Πολυδωρόπουλο. Γιαννικόπουλος, Βουρνάς, Λιμπέρης, Πολυδωρόπουλος, Γιαννικόπουλος. Κακή πάσα. Η απόπειρα Τζόνης επέφερε καρπούς, η αλλαγή άμυνας από τον coach Καραγιάννη. Κατοχή για τον Κεραυνό Αιγείου. 5 και 12 για τη λήξη του τρίτου της περίοδου. Στην επαναφορά ο Νικόλας Λιόλιος. Τον Μπούρα, Λιόλιος, Καλογιάννης. 5 δευτερόλεπτα για τη λήξη της επίθεσης. Καλογιάννης, Σπηλιόπουλος, Λιόλιος. Μετά τον Μουλαρά, Γιαννικόπουλος, Μουλαράς στον ευνηδιασμό. Πετυχαίνει το καλάθι. Φτάνει στους 4 πόντους και δίνει προβάδισμα 9 πόντους στην Αεροετίκων. 34-43. Λιόλιος. Λιόλιος δίνει έξω στον Καλογιάννη για 3. Έφτασε ο Καλογιάννης. Φτάνει στους 11 πόντους, πετυχαίνει το πρώτο τρίποδο και μειώνει 37-43. Επιθετική ανάσα για τον Κεραυνό Αιγείου αυτό το τρίποδο του Αριστομένη Καλογιάννη, που έχει πετύχει μόλις 6 πόντους στα πρώτα 6 αγωνιστικά λεπτά του δεύτερου ημιχρόνου. Βουρνάς. Δύο δευτερόλεπτα για τη λήξη της επίθεσης. Βουρνάς, Λιμπέρης με τη λήξη επίθεσης. Κατοχή για την Κεραυνό Αιγείου. Μετά το time out έχει βγάλει δύο πολύ καλές άμυνες και έχει πετύχει και ένα εύστοχο τρίποντο αριστομένης Καλογιάννης.
Καλογιάννης για τον Λιόλιο. Λιμπέρης, τον Βουρνά. Πέρασε στο παιχνίδι ο Σταθόπουλος, πετυχαίνει το καλάθι, φτάνει τους 7 πόντους και δίνει προβάδισμα 8 πόντων στον Αερωτίκον, 37-45. 3 και 33 για τη λήξη της περίοδου. Καλογιάννης για τον Σπηλιόπουλο. Κοροβέσης. Καλογιάννης. 5 δευτερόλεπτα για την εκδήλωση επίθεσης. Χρειάζονται με βήματα αριστομένης Καλογιάννης. Παίρνει τα αίμα ο κότσος Πολυτορόπουλος. 3 και 20 για τη λήξη της περίοδου. Κεραυνός Αιγείου 37, Αεροητίκων 45. Με ένα επιμέρους 6-15 η Αεροητίκων βρίσκεται στο συν 8. Μικρή διακοπή και επιστρέφουμε στο κλειστό του Αιγείου. Επιστρέφουμε στο κλειστό του Αιγείου, 3 και 20 για τη λήξη της περίοδου. Στο συν 8 η Αεροητίκων και κατοχή. Έχουμε άλλο ένα τελικό αποτέλεσμα του σημερινή 12η αγωνιστική της Α1 SKE. Ηρακλής Πύργου, ο Έλος Αγιάς 55-67. Σταθόπουλος, Πολυτορόπουλος, Βουρνάς, Λιμπέρης. Σταθόπουλος, Λιμπέρης, Βουρνάς. Μουλαράς, κάνει τον έλεγχο της μπάλας. Κατοχή για τον Κεραυνό Αιγείου. Στην επαναφορά ο Ναπολέων Μπούρας για τον Καλογιάννη. Σπηλιόπουλος. Σπηλιόπουλος για 3. Άστοχος. Μακρινό αμυντικό rebound τον Μουλαρά. Βουρνάς. Σταθόπουλος. Βουρνάς. Λιμπέρης για 3. Άστοχος. Αμυντικό rebound τον Μπούρα. Καλογιάννης. Παπαδόπουλος. Ευστοχή. Κάνει στους 4 πόντους και μειώνει σε 39-45. Βουρνάς. Με τον Λιμπέρη. Μουλαράς. Πολυτορόπουλος. Βουρνάς. Βουρνάς για 3, άστοχος. Μπούρας στο αμυντικό rebound. Σπηλιόπουλος, Κοροβέσης. Σπηλιόπουλος, Καλογιάννης για 3. Εύστοχος ο Καλογιάννης. Δεύτερο τρίποντο, φτάνει 14 πόντους και μειώνει σε 42-45 από όσο έχουμε κατοχή στο Κεραυνός Αιγείου με ένα γρήγορο 5-0. Πολυτορόπουλος, Σταθόπουλος, Πολυτορόπουλος, Βουρνάς. Πολυτορόπουλος για 3. Άστοχος, επιθετικό rebound τον Μουλαρά, δίνει στο Βουρνά. 1 και 28 για τη λήξη της περίοδου. Κεραυνός Αιγείου 42, Αερωτίκος 45. Σταθόπουλος για 3. Άστοχος. Κατοχή παραμένει στην Αεροητίκων. 1 και 19 για τη λήξη της περίοδου. Βουρνάς στην επαναφορά, καινούργια 14 δευτερόλεπτα για την ομάδα της Αεροητίκων. Μετά το άστοχο του Σταθόπουλου. Νάδια το Λιμπέρι. Βουρνάς. 1 και 15 για τη λήξη της περίοδου. Βουρνάς.
Έξω για τον Πολυτορόπουλο. Το φλότερ άστοχος. Σπηλιόπουλος για τον Καλογιάννη. Μπαίνουμε στο τελευταίο λεπτό της περίοδου. Παπαδόπουλος. Σπηλιόπουλος, Παπαδόπουλος. Το φάουλ και δικαίωμα για 2 βολές. Δεύτερο φάουλ από τον Νίκο Μουλαρά. Δικαίωμα για 2 βολές στον Νικόλα Παπαδόπουλο. 49 δευτερόλεπτα για τη λήξη της περίοδου. Μπορεί να μειώσει κι άλλο τη διαφορά ο Κεραυνός Αιγείου. Με ένα γρήγορο 5-0 και έχει και δικαίωμα για 2 βολές ο Νικόλας Παπαδόπουλος. Ισορροπεί το μάτς. Έφτασε στην πρώτη βολή, φτάνει στους 5 προσωπικούς πόντους και μειώνει 43-45. Έχει δικαίωμα για άλλη μία. Ετοιμάζεται και ο Φιλίππου να περάσει για τον Κεραυνό Αιγείου. Ευστοχή και στη δεύτερη. Φτάνει στους 6 πόντους, μειώνει στον πόντο 44-45. Περνάει στη θέση του Σπηλιόπουλου ο Φιλίππου. Μουλαράς στην επαναφορά. Μουλαράς, Σταθόπουλος, Πολυτορόπουλος. Πέρασε ο Γιαννικόπουλος και Λιμπέρης. Πολυτορόπουλος, Γιαννικόπουλος, Λιμπέρης. Αστοχή. Κούρας στο αμυντικό rebound. Παπαδόπουλος. Φιλίππου. Αστοχή. Πολυτορόπουλος στο αμυντικό rebound. 24 δευτερόλεπτα για τη λήξη της περίοδου. Έχει απόκληση 3 δευτερόλεπτα τα 2 χρονόμετρα. 12 δευτερόλεπτα για την εκδήλωση επίθεσης αεροετίκων. Πολυτορόπουλος. 5 δευτερόλεπτα για την εκδήλωση επίθεσης. Πολυτορόπουλος. Εύστοχος των 3 πόντων. Φτάνει στους 15 πόντους με 3 τρίποτα. Δίνει προβάδισμα 2 κατοχών, 44-48. Και πάλι παρά για την αεροετίκων. Πάτησε γραμμή ο Αριστομέρης Καλογιάννης. Μισό δευτερόλεπτο για τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Σταθόπουλος στην επαναφορά. Περνάει ο Βουρνάς στη θέση του Μουλαρά. Ο χρόνος πάει 1,4. Διορθώνεται στη γραμματεία. Μουλαρά είναι καλή πάσα. Κόβει ο Καλογιάννης. 9 δέκατα απομένουν για τη λήξη. Πλέον όμως είναι στο κάτω παρκέ η μπάλα. Βουρνάς στην επαναφορά. Κεραυνός Αιγείου 44-48. Σταθόπουλος. Δεν μετράει το σουτ. Λήξη της περίοδου. Κεραυνός Αιγείου 44, Αεροετίκος 48. Μικρή διακοπή και επιστρέφουμε για την 4η περίοδο στο κλειστό του Αιγείου για το 10η αγωνιστική της Α1 SKI. Επιστρέφουμε στο χρυσό του Αιγείου. Πάντα παρακολουθούμε ζωντανά τηλεοπτικά και διαδικτυακά το Λεπάο TV στην περιγραφή του Γιώργου Παντελήτη αναμέτρηση Κεραυνός Αιγείου Αεροετίκων. Στα πλαίσια στο 10 της αγωνιστικής Α1 SKI. Έχουμε και τρίτο τελικό αποτέλεσμα. ΑΟ Δήμης σε Φάνδρα Βίδες 69-58. Να υπολογίσουμε και τα άλλα δύο τελικά αποτελέσματα.
Έδρα Σαργοβιτίκων 61-57 και Ηρακλής Πύργου Έλος Αγιάς 55-67. Πρώτη επίθεση στην τέταρτη περίοδο για τους γηπεδούχους. Φιλίππου στην επαναφορά. Φιλίππου, Παπαδόπουλος, Μπούρας, Καλογιάννης και Κοροβέσης. Μπούρας, Φιλίππου. Καλάθι και φάουλ από τον Φιλίππου, πέρασε τον Καλογιάννη. Πετυχαίνει τους πρώτους πόντους, μειώνει 46-48. Μόλις τα πρώτα 3 δευτερόλεπτα της τέταρτης περίοδου. Δικαίωμα και για μία βολή. Ετοιμάζεται και ο Μπουντουράσας στη θέση του Αριστομένη Καλογιάννη. Θα πιέσει μάλλον σε όλο το γήπεδο ο coach Καραγιάννης. Χαμηλώνει πολύ το σχήμα. Άστοχη βολή από τον Νίκο Φιλίππου. Καραγιάννης για τον Σταθόπουλο. 46-48. Κάνει το φάουλ ο Μπουντουράσας. Απ' έξω η μπάλα για την Αεροητίκων. Έχουν παιχτεί μόλις 10 δευτερόλεπτα στην τέταρτη περίοδο και έχουμε και ένα καλάθι και ένα ομαδικό φάουλ από πλευράς Κεραυνού Αιγείου. Καραγιάννης, Γιαννικόπουλος και τον Πολυντορόπουλο. Πολυντορόπουλος για 3, άστοχος. Μπουντουράσας, Φιλίππου, Παπαδόπουλος, Φιλίππου, Κοροβέσης, Παπαδόπουλος, αστοχή, Πολυντορόπουλος στο αμυντικό rebound, Σταθόπουλος με τον Πολυντορόπουλο. Που έχει 15 πόντους με 3 τρίποντα και είναι πρώτο σκόρ της αναμέτρησης. Ο γιος του Αλέκου Πολυντορόπουλου. Γιαννικόπουλος, Μουλαράς, άστοχος, αθλητικό rebound του Πολυντορόπουλο. Πολύ μεγάλη εμφάνιση σημερινό παιχνίδι. Κερδίζει το φάουλ. Πολύ επιδραστικό σημερινό παιχνίδι. Δεύτερο ομαδικό φάουλ για τον Κεραυνό Αιγείου. Φάουλ από τον Δημήτρη Κοροβέση, το δεύτερο προσωπικό. Γιαννικόπουλος στην επαναφορά. Μείνει στο Μουλαρά. Δίνει τη σειρά του στο Σταθόπουλο. Ευστοχεί ο Σταθόπουλος. Φτάνει τους 9 πόντους. 46-50 και πάλι προβάδισμα 2 κατοχών για την Αεροητίκων. Πολύ μεγάλη προσθήκη αποδεικνύεται από το καλημέρα η έλευση του Ευστάθιου Σταθόπουλου. Παπαδόπουλος παραμένει κατοχή για την Κεραυνό Αιγείου. 7 δευτερόλεπτα για να εκδηλώσει επίθεση, 8 και 22 για τη λήξη. 46-50. Ο Σπηλιόπουλος περνάει στη θέση του Κοροβέση. Και ορθολογικό το σήμα τώρα από τον coach Καραγιάννη. Ετοιμάζεται και ο Καλογιάννης. Στη θέση του Μπουντουράσα πήραν κάποιες ανάσες, απαραίτητες ανάσες. Για να δούμε στην τελική ευθεία, εδώ στο πίσω του Αιγείου. Παπαδόπουλος. Φιλίππου. Πατάει η γραμμή. Κατοχή και πάλι για την Αεροητίκο που βρίσκεται στο συν 4 και έχει κατοχή. 8 και 19 για τη λήξη αναμέτρησης. Μουλαράς στην επαναφορά. Θα του δώσει την μπάλα πρώτος για τη ο κύριος Ηλίας Καρπάνος. Από τους κορυφαίους γιατί αυτή τη στιγμή στη στίγμα GPL. Σφυρίζει και τα ντέρμπι Ιωνίων Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Βουρνάς. Γιαννικόπουλος, Βουρνάς. Πολυντορόπουλος, Βουρνάς. Γιαννικόπουλος για 3. Αστοχή, ευθετικό rebound του Πολυντορόπουλο. Θετικό φάουλ χρειώνεται ο Διονύσης Πολυντορόπουλος. Το δεύτερο προσωπικό. Από 2 ομαδικά φάουλ μετά από 2 λεπτά και 1 δευτερόλεπτο στην τελευταία περίοδο. Φιλίππου στην επαναφορά για τον Παπαδόπουλο. Κατεβάζει την μπάλα για τον Κεραυνό Αιγείου. Παπαδόπουλος για τον Φιλίππου. Καλογιάννης, Σπηλιόπουλος. Κάω το φάουλ. Τρίτο ομαδικό για την Αεροητίκων. Το φάουλ κρίνεται το τέταρτο για τον αρχηγό, τον Βασίλη Γιαννικόπουλο. Περνάει στη θέση του Δημήτρης Λιμπέρης.
πρώτος αθλητής με 4 φάουλ στο παιχνίδι. Ο αρχηγός ο Βασίλης Γιαννικόπουλου για την Αέρο Ετίκων. Καλογιάννης. Κόβεται τον Βουρνά. Το βάζει την μπάλα ο Ανδρέας Βουρνάς. Παραμένει στους 46-50 με ένα επιμέρους 2-2 στα πρώτα 2,5 λεπτά της τελευταίας περίοδου. Βουρνάς με τον Πολυδωρόπουλο. Καλή άμυνα τον αριστομένη Καλογιάννη. Μετράει το καλάθι από τον Μουλαρά. Ήταν οριακά στη λήξη της επίθεσης. 46-52, στο συν 6 η Αέρο Ετίκων. Παπαδόπουλος, Μπούρας, Παπαδόπουλος, Σπηλιόπουλος. Εστοχή ο Σπηλιόπουλος. Φτάνει στους 15 πόντους και μειώνει στους 48-52. 4-4 το επιμέρους σκορ μετά από 3 λεπτά και 12 δευτερόλεπτα στην τελευταία περίοδο. Λιμπέρης, Βουρνάς, σε ζώνη η ομάδα του Αιγείου. Λιμπέρης για 3, τιμωρεί τη ζώνη, πετυχαίνει το τρίτο του τρίποντο, φτάνει στους 11 πόντους και δίνει προβάδισμα 7 πόντους στον Αέρο Ετίκων, 48-55, Φιλίππου για τον Παπαδόπουλο. Παίρνει το επιθετικό φάουλ ο Νικόλας Παπαδόπουλος. Είχε προλάβει να στηθεί ο έμπειρος φόρτικος Δημήτρης Λιμπέρης. Από 3 ομαδικά φάουλ οι δύο ομάδες. 6-28 για τη λήξη του παιχνιδιού. Στην επαναφορά ο Διονύσης Πολυδωρόπουλος. Πρέπει να σκοπιστεί το παρκέ για να συνεχίσει το παιχνίδι για την σωματική ακεραιότητα των αθλητών. Ο έφορος του Κεραυνού Αιγείου, ο κ. Σπύρος Πετρουτσόπουλος. Στη θέση του Νίκου Μουλαρά περνάει ο Ευστάθιος Σταθόπουλος. Βουρνάς. Με τον Πολυδωρόπουλο. Καραγιάννης. Σταθόπουλος, Πολυδωρόπουλος, εύστοχος των 3 πόντων. Πολύ μεγάλο παιχνίδι ο Διονύσης Πολυδωρόπουλο. Φτάνει στους 18 πόντους με 4 τρίποντα και δίνει προβάδισμα, διψήφιο προβάδισμα για πρώτη φορά στην Αέρο Ετίκων, 48-58. Παπαδόπουλος. Ευστοχή ο Νικόλας Παπαδόπουλος, φτάνει στους 8 πόντους και μειώνει σε 50-58. Βουρνάς, 5-41 για τη λήξη της αναμέτρησης. Ανδρέας Βουρνάς, να δούμε αν βρει τα ψυχικά αποθέματα η ομάδα του Αιγείου να επιστρέψει στο μάτς. Θα παρακολουθήσουμε ένα χιτσκοκικό φινάλε. Βουρνάς κερδίζει το φάουλ του Σπηλιόπουλου, θα έχει δικαίωμα για 2 βολές. Τέταρτο ομαδικό φάουλ για τον Κεραυνό Αιγείου. 5,5 λεπτά για τη λήξη της αναμέτρησης. Έχει να δώσει άλλο ένα φάουλ η ομάδα της Αέρο Ετίκων. Περνάει ο Φράγκο Παναγιώτης στο παιχνίδι στη θέση του Φιλίππου. Εύστοχος ο Ανδρέας Βουρνάς, φτάνει τους 6 προσωπικούς πόντους. 50-59 το πλέον το σκορ. Άστοχη δεύτερη βολή. Αμυντικό rebound του Φράγκο Παναγιώτη, δίνει για τον Παπαδόπουλο. Καλογιάννης και τον Παπαδόπουλο. Καλογιάννης για 3. Αστοχή, αμυντικό rebound του Σταθόπουλο. Βουρνάς. Συν 9 για κατοχή για τον Αέρο Ετίκων. Πολυδωρόπουλος. Φράγκο Παναγιώτης κοιτάει την μπάλα και φεύγει στον ενδιασμό. Αστοχή, θετικό rebound του Καλογιάννη, πετυχαίνει το καλάθι. Φτάνει στους 16 πόντους και μειώνει σε 52-59. 4 και 55 για τη λήξη. Time out και επιστρέφουμε στο κλειστό των Ροητίκων. Στο κλειστό του Αιγείου.
Επιστρέφουμε στο κλειστό του Αιγείου. Έχουμε άλλο ένα τελικό αποτέλεσμα από τη 12η αγωνιστική της Α1 SKE. Στην παράταση ο Διαγόρας Βραχνεϊκό κέρδισε τον Πας Ναυφάκ του 58-52. Οπότε έχουμε 4 τελικά αποτελέσματα. ΕΑΠ Θεσσαλονίκων 61-57, Ηρακλής Πύργου Έλος Αγιάς 55-67 και ΑΟ Δήμης Εφά Ανδραβίδας 69-58. Αεροητίκων κατεβάζει την μπάλα έχει ο Σταθόπουλος. Μπαίνουμε στην τελική ευθεία, Πολυδωρόπουλος. Στο μείον 7 ο Κεραυνός Αιγείου, Καραγιάννης. Σταθόπουλος χάνει την μπάλα, κατοχή για τον Κεραυνό Αιγείου, 4:35 για τη λήξη. Παναγιώτης στην επαναφορά για τον Παπαδόπουλο. Κοροβέσης, Πηλιόπουλος και Μπούρας, 5 για τον coach Καραγιάννη. Αστοχή ο Παπαδόπουλος, κατοχή για την Αεροητίκων, 4:24 για τη λήξη. Ζητάει πίεση ο coach Καραγιάννης. Πολυδωρόπουλος στην εφορά για τον Σταθόπουλο. Πολυδωρόπουλος δίνει για τον Βουρνά. Λιμπέρης για 3. Άστοχος, αμυντικό rebound τον Παπαδόπουλο. Προσπαθεί να τρέξει, κερδίζει το φάουλ από τον Σταθόπουλο, το τέταρτο προσωπικό. Τελευταίο φάουλ που για να δώσει η Αεροητίκων. Ζητάνε αντιαθλητικό από την κερκίδα. Ο κύριος Καρπάνος είπε απλό φάουλ. Απ' έξω η μπάλα για τον Κεραυνό Αιγείου. Δεν έχουν να δώσουν άλλο φάουλ οι δύο ομάδες. Όλα τα φάουλ οδηγούν πλέον σε βολές. Πλην των επιθετικών φάουλ. Φράγκο Παναγιώτης σε επαναφορά για τον Μπούρα. Μπούρα στο Παπαδόπουλο. Παπαδόπουλος. Καλάθι το φάουλ από τον Νικόλα Παπαδόπουλο. Κάνει τους 10 πόντους και μειώνει σε 54-59 και έχει δικαίωμα για μια βολή. 3:58 για τη λήξη. Μειώνει στους 5 ο Κεραυνός και θα μπορεί και μέχρι και στους 4 να φτάσει τη διαφορά να ευστοχεί στη βολή ο Νικόλας Παπαδόπουλος. Ένας από τον κορυφαίο σκόρ της φετινής Α1 SKE. Εύστοχη βολή, κάνει τους 11 πόντους και μειώνει σε 55-59. Γουρνάς πιέσει όλο το γήπεδο η ομάδα του Αιγείου. Σταθόπουλος. 8 δευτερόλεπτα, αποδίδει καρπούς η πίεση των γηπεδούχων και πάλι κατοχή. Βρίσκουν τα ψυχά αποθέματα και επιστρέφουν στη διεκδίκηση της νίκης. Μιας και υπολείπονται 3 λεπτά και 48 δευτερόλεπτα και βρίσκονται στο μείον 4 και έχουν κατοχή. Μπορεί να μην έχει σκοράρει ο Φράγκο Παναγιώτης, αλλά έχει δέσει πάρα πολλά με την ενέργεια που έχει βγάλει στην άμυνα. Στην επαναφορά θα είναι ο Δημήτρης Κοροβέσης για τον Νικόλα Παπαδόπουλο. Παπαδόπουλος για τον Κοροβέση. Κοροβέσης, αστοχή. Λήξη επίθεση για τον Κεραυνό Αιγείου. 3-4, δεν εκμεταλλεύτηκε την ευκαιρία να μειώσει την απόσταση μιας κατοχής. Βουρνάς στην επαναφορά για την Αεροητίκων. Πίεση όλο το γήπεδο η ομάδα του Αιγείου. Πολυδωρόπουλος, Βουρνάς. Βουρνάς για τον Πολυδωρόπουλο. Γιαννικόπουλος, ευστοχή. Παρεβάλλει από τον Πολυδωρόπουλο. Φτάνει τους 7 πόντους όλο το δεύτερο ημίχρονο. 55-61. Αστοχή ο Κοροβέσης. Σταθόπουλος για τον Βουρνά. Τεχνική ποινή στον Δημήτρη Κοροβέση. Δικαίωμα για μια βολή στην Αεροητίκων. 3-13 για τη λήξη. Ο Διονύσης Πολυδωρόπουλος με 18 πόντους θα εκτελέσει τη βολή της τεχνικής ποινής. 18 πόντους με 4 τρίποτα στο σημερινό μάτσο ο Διονύσης Πολυδωρόπουλος. Άστοχη βολή. Στην επαναφορά ο Σταθόπουλος αγωνίζεται με 4 φάουλ.
όσα έχει και ο Γιαννικόπουλος. Οι δύο αθλητές έχουν 4 φάουλ στη σημερινή αναμέτρηση. Βουρνάς. 3 και 5 για τη λήξη του παιχνιδιού. Λιμπέρης. Σταθόπουλος. Πολυτορόπουλος. Αστοχή. Αμυντικό ριμπάουντ από τον Μπούρα. Καλογιάννης. Για τον Μπούρα. 2 και 50 για τη λήξη. Παπαδόπουλος. Γιαννικόπουλος. Για τον Βουρνά. Βουρνάς. 2,5 λεπτά για τη λήξη, συν 6 και κατοχή για τον αεροτίκο, 55-61. Καλή άμυνα από τους παίκτες του Κεραυνού Αιγείου. Μπούρας για τον Φραγκοπαναγιώτη. Παπαδόπουλος, Φραγκοπαναγιώτης, Καλογιάννης. Φραγκοπαναγιώτης, Παπαδόπουλος. 10 δευτερόλεπτα για την εκδήλωση της επίθεσης. Φάουλα το Λιμπέρι, δικαίωμα για 2 βολές. 2 και 6 για τη λήξη. Να δούμε αν θα είναι εύστοχος ο Παναγιώτης Πηλιόπουλος που έχει 15 πόντους στο σημερινό παιχνίδι, 11 στο πρώτο ημίχρονο. Εύστοχη πρώτη βολή, φτάνει στους 16, μειώνει σε 56-61, θα έχει δικαίωμα για άλλη μία. Εύστοχη και η δεύτερη βολή, φτάνει στους 17 πόντους και μειώνει σε 57-61. Σταθόπουλος. Μπαίνουμε στο τελευταίο δίλεπτο της αναμέτρησης στο κλεισό στο γύρο, κυρίες και κύριοι. Παρακολουθούμε ζωντανά τηλεοπτικά και διαδικτυακά του Λεπάντου TV στην περιγραφή του Γιώργου Κοπαντελή την αναμέτρηση Κεραυνού Αιγείου Αεροητίκων. Ο Ανδρέας Βουρνάς ευστοχή. Δίνει προβάδισμα 6 πόντων, 57-63. Κρίσιμο καλάθι από τον Ανδρέα Βουρνά. Φτάνει τους 8 πόντους. Σπηλιόπουλος. Καλογιάννης, ψάχνει μεγάλα σου τώρα η ομάδα του Αιγείου. Παίρνει την μπάλα ο Λιμπέρης, κάνουν την κατοχή αεροητίκων, συνέχισε κατοχή, 1,5 λεπτό για τη λήξη. Βουρνάς. Κερδίζει το φάουλ του Φραγκοπαναγιώτη και δικαίωμα για 2 βολές, 1 και 24 για τη λήξη. Πολύ μεγάλο καλάθι για τον Ανδρέα Βουρνά στην προηγούμενη επίθεση, στο πιο κρίσιμο σημείο. Καλάθι όχι μόνο πήγε στους 6 πόντους, καλάθι ψυχολογίας. Θα δούμε ευστοχή και στη βολή, 57-64. Έχει δικαίωμα για άλλη μία, φτάνει τους 9 προσωπικούς πόντους. Άστοχη δεύτερη βολή, παραμένουν σε 9, 57-64, αλλά έχει πετύχει τους τελευταίους 3 πόντους της ομάδας τους, τους πιο κρίσιμους. Καλάθι και φάουλ όμως από τον Μπούρα. Βρίσκει ψυχικά αποθέματα ο Κεραυνός Αιγείου για να επιστρέψει στο παιχνίδι, μειώνει στους 5 και έχει δικαίωμα για μία βολή ο Μπούρας, 1 και 16 για τη λήξη. Φτάνει στους 9 από τους ο Ναπολέων Μπούρας. Άστοχη βολή, Καλογιάννης στο επιθετικό rebound. Φραγκοπαναγιώτης κερδίζει το φάουλ του Πολυτορόπουλο. Δικαίωμα για 2 βολές. Αν ευστοχίσει στις 2 βολές πάμε σε απόσταση μίας κατοχής. 1 και 10 για τη λήξη. Ζωντανό το μάτς εδώ στο κλεισό του Αιγείου. Το ντέρμπι της 12ης αγωνιστικής της Α1 SKA. Παρακολουθείτε πάντα ζωντανά τηλεοπτικά και διαδικτυακά από το Λεπάντου TV, σε περιγράφη του Γιώργου Παντελή. Να δούμε αν θα πετύχει και τους πρώτους πόντους ο Νικόλας Φραγκοπαναγιώτης, στον τεμπούτο του με την ομάδα του Κεραυνού Αιγείου. Εύστοχη πρώτη βολή, μειώνει 60-64, έχει δικαίωμα για άλλη μία. Εύστοχος στη δεύτερη βολή, ο Νικόλας Φραγκοπαναγιώτης, 61-64, Σταθόπουλος για το Λιμπέρι.
Λιμπέρης, δίνει στον Πολυτορόπουλο, Σταθόπουλος, κρούσιμη επίθεση για την Αεροητίκων. Βουρνάς για τον Λιμπέρη, 5 δευτερόλεπτα για εκδήλωση επίθεσης. Βουρνάς, 2, 1, Βουρνάς, αστοχή ο αρχηγός. Αμυντικό rebound το Σπηλιόπουλο, Φιλίππου, 40 δευτερόλεπτα για τη λήξη, Φιλίππου, Παπαδόπουλος. Θα δούμε αν θα ψάξει τρίποντο εσωφάριση να μειώσει τον πόντο Κεραυνός Αιγείου. Παπαδόπουλος, εφορμάκι, εστοχή, 63-64. Φτάνει στους 13 πόντους και μειώνει σε 63-64, 30 δευτερόλεπτα για τη λήξη. Καλή time out ο coach Πολυτορόπουλος. Πάμε για χιτσικοκό φινάλε εδώ στο Χρυσοτογείο, κυρίες και κύριοι. Να περάσουμε στους πόντους των δύο ομάδων. Αριστομένης Καλογιάννης 16 πόντους με 2 τρίποντα. Νικόλας Παπαδόπουλος 13. Ναπολέων Μπούρας 9. Νικόλας Φραγκοπαναγιώτης 2. Παναγιώτης Φιλιόπουλος 17 με 1 τρίποντο. Νικόλας Ζέλιος 6 με 1 τρίποντο. Νίκος Φιλίππου 2. Για την Αεροητίκων Ευστάθιος Σταθόπουλος 9 με 1 τρίποντο. Ανδρέας Βουρνάς 9. Διονύσης Πολυτορόπουλος 18 με 4 τρίποντα, Γιώργος Καραγιάννης 4, Βασίλης Γιαννικόπουλος 7, όλους στο δεύτερο ημίχρονο, Δημήτρης Λιμπέρης 11 με 3 τρίποντα και Νικόλας Μουλαράς 6. Να πούμε και τα τελικά που έχουμε στους αγώνες της Α1 SKI. ΕΑΡ Στραχοβίδικων 61-57, Ηρακλής Πύργου Έλος Αγιάς 55-67, ΑΟ Δήμης Εφάδρα Βίδας 69-58, Διαγώνας Μαχνεΐκων Πας Ναυπάκου στην παράταση 58-52. Να δούμε μετά το time out, να δούμε ο coach Πολυτορόπουλος αν θα επιλέξει να παίξει στο μισό γήπεδο ή ολόκληρο το γήπεδο. Προηγείται ένα πόντο, 30 δευτερόλεπτα και 5 δέκατα πριν τη λήξη. Από κάτω λέει ο coach Πολυτορόπουλος, διαλέγει επίθεση 24 δευτερολέπτων. Θα πιέσει όλο το γήπεδο ο coach Καραγιάννης, Παπαδόπουλος, Φιλίππου, Καλογιάννης, Φραγκοπαναγιώτης και Σπηλιόπουλος. Βουρνάς, Λιμπέρης, Πολυτορόπουλος, Σταθόπουλος και ο αρχηγός, ο Βασίλης Γιαννικόπουλος. Βουρνάς για τον Λιμπέρη. Λιμπέρης κατεβάζει την μπάλα. Κλέβει την μπάλα Φραγκοπαναγιώτης. Παραμένει κατοχή για την Αεροητίκων. 20 δευτερόλεπτα και 7 για τη λήξη. Στην επαναφορά ο Ανδρέας Βουρνάς. 14 δευτερόλεπτα για εκδήλωση επίθεση Αεροητίκων. Μένουν 6 δευτερόλεπτα και 7 δέκατα των γηπεδούχων αν εξαντλήσει την επίθεση Αεροητίκων. Βουρνάς. Κατεβάζει την μπάλα για την Αεροητίκων. Βουρνάς. 5 δευτερόλεπτα για την εκδήλωση επίθεσης. Βουρνάς. Τρέχονται με βήματα. 6 δευτερόλεπτα και 6 δέκατα. Time out από τον coach Καραγιάννη. Ο Κεραυνός Αιγείου έχει τελευταία επίθεση της αναμέτρησης και στο Χρυσοτογείο, κυρίες και κύριοι. Βρίσκεται πίσω με ένα πόντο. Θα δούμε, θα σχεδιάσει ο coach Καραγιάννης. Δεν είναι χρειάζεται να δώσει φάουλ ομάδα της Αεροητίκων. Όλα είναι ανοιχτά στο Χρυσό του Αιγείου. Στο ντέρμπι της 12ης αγωνιστικής Α1 SKI. Σε ενδεχόμενη νίκη ο Κεραυνός Αιγείου θα συγκατοικήσει στην κορυφή με την Αεροητίκων. Θα παίξουν κάτω την μπάλα οι παίκτες του Κεραυνού Αιγείου. 6 δευτερόλεπτα και 6 δέκατα για τη λήξη. Καλογιάννης 16, Σπηλιόπουλος 17, Νικόλας Παπαδόπουλος 13, η κορυφαίοι για τους γηπεδούχους. 18 Διονύσης Πολυτορόπουλος 4 τρίποντα. 9 του στον τεμπούτο του Ευστάθιος Σταθόπουλος με ένα τρίποντο. 9 Ανδρέας Βουρνάς και 11 ο Δημήτρης Λιμπέρης, κορυφαίοι για τον Αεροητίκων. Κρίσιμη επίθεση. Παρακολουθείτε πάντα ζωντανά τηλεοπτικά και διαδικτυακά το λεπτό του ΕΒ περιγραφή του Γιώργου Παντελή. Την επόμενη Δευτέρα να υπενθυμίσουμε ότι θα έχουμε ζωντανά την αναμέτρηση Αεροητίκων ΕΑΠ στο Κλειστό των Ροητίκων πάντα στις 9 παρατέταρτο για την τελευταία αγωνιστική του πρώτου γύρου.
Νικόλας Λιόλιος, Νικόλας Παπαδόπουλος, Αριστομένης Καλογιάννης, Παναγιώτης Πηλιόπουλος και Νίκος Φιλίππου, οι 5 που επιλέγει το τεχνικό επιτελείο του Κεραυνού Αιγείου. Νίκος Καλογιάννης και Δημήτρης Αναγνωστόπουλος. Στην επαναφορά ο Νικόλας Λιόλιος, 6 δευτερόλεπτα και 6 δέκατα για να δούμε ποια ομάδα θα κατακτήσει τη νίκη στο Χρυσό το Γήπεδο 12η αγωνιστική της Α1 ΕΣΚΑΗ. Όλο το γήπεδο είναι όρθιο. Περιμένει την κρίσιμη αυτή επίθεση των γηπεδούκων που από το μείον 10 καταφέρουν να βγουν στο μείον 1 και έχουν κατοχή, 6 και 6. Ετοιμάζει και μια αλλαγή της τελευταίας στιγμής. Περνάει για πρώτη φορά στο παιχνίδι ο Νικόλας Παπαγεωργίου στη θέση του Ανδρέα Βουρνά. Λιόλιος στην επαναφορά. Δίνει στο Φιλίππου. Κερδίζει το φάουλ και δικαίωμα για 2 βολές. 3 δευτερόλεπτα και 1 δέκατο για τη λήξη. Να δούμε αν ο Νίκος Φιλίππου θα είναι ψύχρεμος στις βολές. Αν ευστοχίσει σε μία θα ισοφαρίσει το μάτς. Αν ευστοχίσει σε δύο θα δώσει προβάδισμα στην ομάδα του. Ο Νίκος Φιλίππου στο ενό παιχνίδι έχει 2 πόντους με 0 στις 1 βολές. Περνάει ο Μπούρας στη θέση του Νικόλα Λιόλιου. 3 δευτερόλεπτα και 1 δέκατο για τη λήξη. Μπορεί και να έχει ένα time out να πάρει αέριο και να πάει την μπάλα στο κάτω παρκέ. Δεν έχουμε δυνατότητα να το δούμε από το πίνακα του γηπέδου. Έλα πήγαινε! Φιλίππου. Ησυχία στο γήπεδο, ευστοχή, σοφαρίζει το μάτς, 64 όλα. Φτάνει στους 3 πόντους, έχει δικαίωμα για άλλη μία. Να δούμε αν θα είναι ψύχρεμος. Ο πατρινός γκάρτ, forward. Έβριζε την επιβολή. Φτάνει στους 4 σποτ, προβάδισμα του Κεραυνού Αιγείου, 65-64. Μουλαράς σε παραπάνω, δεν έχει time out ο κότσος Πολυτολόπουλος. Σταδόπουλο για τον Βουρνά, τρίποντο. Εύστοχος ο Ανδρέας Βουρνάς και μεγάλο διπλό για την αέριο Τίκων, 65-67 με τη λήξη της αναμέτρησης. Ο Ανδρέας Βουρνάς δίνει μεγάλη νίκη στην αέριο Τίκων που παραμένει αίτητη. Κάνει το 10-12 και παίρνει μεγάλο προβάδισμα τίτλου. Παρακολουθήσαμε ζωντανά και αποκλειστικά το Λεπάο TV την αναμέτρηση για το 10η αγωνιστική Κεραυνός Αιγείου Αερωτίκων 65-67. Καλό σας βράδυ και καλή χρονιά!